βιωσιμότητα δεν θα κρυφεί από τις ατομικές αποφάσεις, θα κρυφεί από πολιτικές αποφάσεις που θα θέσουν τα πράγματα σε άλλη βάση. Από εκεί πέρα καλό είναι να μην παίρνουμε όλα την ώρα, να μην ξέρουμε αυτοκίνητα την ώρα, να προσθέτω από μια έννοια για τους φυσικούς χώρους, για τη διατροφή μας, να αξιοποιούμε, να τρώμε τρόφιμα τα οποία μας προσφέρουν τις θετικές ουσίες που πρέπει με λιγότερο περιβαλλοντικό κόστος και το μεταξύ. Αλλά εντάξει, δεν θα είναι τον τόνο. Και μια και είπαμε και πώς μπορούμε να συνδράμουν σε αυτό, πιστεύετε ότι οι νέοι μπορούν να συνδράμουν σημαντικά και να συμμετέχουν στην πολιτική? Ναι, βέβαια. Και πώς μπορούν να το κάνουν? Αυτό είναι θέμα των νέων. Εξορισμό. Δηλαδή, τώρα εξορισμό του πω για τους νέους είναι ο παππούς που λέει για τους νέους. Δεν είναι πολύ αποτελεσματικό. Οι νέοι πάντα θα πρέπει μόνοι τους να. Πάντως η αλήθεια είναι ότι και το συζητάμε εμείς αυτό. Οι μεγαλύτεροι ότι οι νέοι είναι απόντες. Και οι νέοι είναι απόντες και δεν είναι καλό για τους ίδιους πρώτα απ' όλα. Αλλά η απουσία τους είναι κοφαντική. Δηλαδή σκεφτείτε μια πόλη σαν τη Λάρισα έχει τόσους χιλιάδες φοιτητές. Λοιπόν, δεν τους βλέπω αυτούς. Είναι αυτοί, τι κάνουν. Μια εκδήλωση, ένα προβληματισμό, να καλέσουν έναν άνθρωπο, να βγάλουν ένα έντυπο. Δεν υπάρχει τίποτα. Είναι πολύ παθητική η στάση. Η παθητικότητα της ελληνικής νεολαίας είναι ιδιαίτερη, δεν είναι διεθνές φαινόμενο. Η παθητικότητα της ελληνικής νεολαίας προσομοιάζει με αυτές των μετακομμουνιστικών κρατών, όπου η απάθεια έχει κυριαρχήσει, ας πούμε, και κυριαρχεί με μια αντίληψη, εγώ ελπίζω να την βολέψω και όλα όσα λένε όλες οι ιδεολογίες ή τα προτάγματα και όλα αυτά είναι σαν χλαμάρες, ας πούμε, ή ύποπτες. Αλλά αυτό είναι δικό σας θέμα, τι σας πω, δεν έχουμε παρενέσεις. Πάντως, συγκρίνοντας την νεολαία της δικής μου εποχής, όπως κάνουν σήμερα οι μεγάλοι άνθρωποι, θα βρίσκουν καλύτερη τη δική μου εποχή, αλλά αυτό δεν είναι πρωτότυπο αυτό. Κάτι άλλο? Μια τελευταία ερώτηση. Ναι, λοιπόν, τώρα θα σας ρωτήσω βασικά για την άποψή σου προς την νεολαία, αλλά το έχετε ήδη πει. Εγώ θα σας ρωτήσω πάνω σε αυτό που είχατε πει συλλογικά. Πώς γίνεται να υπάρχουν και ποιες αποφάσεις από όλες οι αποφάσεις που θέλεις να κάνεις μια μετάβαση, τι να σου πω, παραγωγική. Ας πούμε, να καλύπτεις ότι θα μας πάμε στο λιγνίτη, ξέρω, στη Δυτική Μακεδονία. Είναι προφανές ότι ο λιγνίτης δεν μπορεί και είναι πάρα πολύ ακριβώς, γιατί υπάρχουν πρόστιμα κτλ. Είναι μια κοινωνία που έχει συνηθίσει τώρα να ζει με το λιγνίτη. Είναι μια κοινωνία που έχει συνηθίσει να ζει με το ιδιοκρατή. Και πρέπει να περάσει τα μέσα μαζικής μεταφοράς ή σιγά σιγά. Αυτό θέλει μια συζήτηση, να δώσει λύση ανθρώπου, να ακούσει προβληματισμούς του, να τους πάρει σοβαρά υπόψη και η λύση που θα δώσεις να απαντάει σε αυτές τις ανησυχίες στο μέτρο του δυνατού και να κερδίσεις τη συνένεση. Γιατί αλλιώς δημιουργείται αυτό το οποίο λέγεται, κάτσε το θυμηθώ, green glass. Από το green και το glass, δηλαδή αντίδραση στα πράσινα μέτρα. Αυτό δημιουργείται πάρα πολύ εύκολα, γιατί θα βρεθεί πάντα κάποιος που θα πει ότι όλα αυτά δεν ισχύουν, ότι είναι αστακλαμάρες και κάποια συμφέροντα μας προσπαθούν να μας τα επιβάλλουν κτλ. Και αυτός ο λόγος, ο απλός, όπως λέγαμε πριν, πιάνει. Μου έλεγαν, οπότε για να μην υπάρχει αυτό, θα πρέπει σε κάθε βήμα της μετάβασης να υπάρχει συνένεση. Να υπάρχει συνένεση, θα πρέπει να ακούσει τους ανθρώπους, τι τους ανησυχεί, να δίνει τις απαντήσεις σε αυτά, γιατί έτσι δεν προχωράει. Δεν μπορεί να προχωρήσει η μετάβαση κλιματική και περιβαλλοντική ανάπτυξη του ανθρώπου. Και τώρα για να κλείσουμε μια τελευταία ερώτηση. Βλέπουμε τα τελευταία χρόνια ότι γίνονται πολλές συναντήσεις μεταξύ πολιτικών διαφορετικών χωρών. Δηλαδή, η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των ΗΠΑ συναντούνται μαζί για να βγάλουν κάποιες αποφάσεις. Πιστεύετε αυτό βοηθάει πραγματικά και στην αντιμετώπιση της περιβαλλοντικής κρίσης και σε άλλους τομείς, ή είναι απλά μια συνάντηση? Ναι, εδώ είναι δύο πράγματα. Από τη μία είναι συνειδητοποιούμε ότι τα μεγάλα προβλήματα αυτά υπερβαίνουν
τα εθνικά όρια. Δεν μπορούμε εμείς να αντιμετωπίσουμε την κλιματική κρίση στην Ελλάδα. Θα πρέπει αναγκαστικά να είναι διεθνή η στρατηγική. Από την άλλη, έχουμε έναν κόσμο ο οποίος έχει οργανωθεί γύρω από τα κράτη. Οπότε πρέπει αυτά να συμβαδίσουν κάποτε. Δεν μπορεί ούτε να καταργήσει αυτή η κρατική βέβαια, ούτε όμως να μείνει στην κρατική και να αφήσει κάθε κράτος να κάνει ό,τι νομίζει, γιατί απλώς δεν θα γίνει τίποτα. Οπότε προσπαθούν αυτά λίγο να τα βάλουν σε να τα συναρμόσουν. Και το διεθνές και το εθνικό. Εντάξει, είναι πάρα πολύ δύσκολο προφανώς. Θα έλεγα ότι όλες αυτές έχουν γίνει 28 COP. Είναι οι κυβερνητικές αυτές διασκέψεις που κάνει ο ΟΗΕ για το κλίμα και τις κάνει κάθε χρόνο. Υπήρχε σε ένα βιβλίο ένα σχεδιάγραμμα που έδινε την άνοδο του διοξείδου του άνθρακα και της COP, και η πρώτη COP, δεύτερη COP, τρίτη COP, δεν έχει καμία επίδραση. Είτε γίνονται, δεν γίνονται, δεν είναι αυτό. Αλλά πάντα ελπίζουμε. Δεν έχουμε άλλο τρόπο. Ποιος είναι ο άλλος τρόπος? Να κάνεις μια παγκόσμια κυβέρνηση? Κανείς δεν το δεχόταν. Να πεις τα καταργώ αυτά και ας κάνει κάθε κράτος ό,τι νομίζει? Δεν έχει πράγμα. Οπότε, ναι, προσπαθούμε να ελπίζοντας ότι θα υπάρξει μια συνειδητοποίηση, αλλά τη μεγάλη ευθύνη που σκαλώνει το πράγμα. Το πράγμα σκαλώνει πρώτα απ' όλα στον πλούτο που είναι πάρα πολύ άνεσα κατανεμημένος. Γιατί η αντιμετώπιση των προβλημάτων της φύσης θέλει χρήματα. Κάθε Έλληνας εξοδεύει 6 τόνους διοξείδιο του άνθρακα. Άμα πούμε ότι είναι 500 ευρώ το κόστος του κοινωνικού, του κάθε τόνο είναι 3.000 ευρώ στο άτομο. Αυτό δεν μπορείς να πεις από τους ανθρώπους να τα πληρώσουν. Θα πρέπει να το πάρεις από εκεί που υπάρχουν. Σήμερα ξέρουμε ότι το 0,1% του πληθυσμού έχει ένα πολύ μεγάλο μερίδιο του πλούτου. Αυτός το πλούτος που γίνεται κάβλες, γίνεται γιώτη, γίνεται σε ό,τι γίνεται και δεν προσφέρει κάτι στην κοινωνία. Υπάρχει ένα θέμα αναδιανομής του πλούτου που είναι σοβαρό σήμερα, γιατί αυτά τα 40 χρόνια αυξήθηκαν οι ανισότητες πάρα πολύ. Σκαλώνει εκεί λοιπόν πολύ το πράγμα, στο οικονομικό. Και σκαλώνει στα ιδιωτελή συμφέροντα, ότι ο τρίτος κόσμος δικαίως λέει στους πλούσιους ότι καθίστε, εσείς αναπτυχθήκατε επί 150 χρόνια, αναπτύσσετε βιομηχανία, εξαντλήσετε τους πρώτους και φτάσετε ένα επίπεδο ζωής. Θέλουμε και εμείς αυτό το επίπεδο ζωής, δεν πρέπει να είμαστε εσείς δεν μπορείτε. Θα πρέπει δηλαδή, και ύστερα από τη ρήπανση που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην ατμόσφαιρα, το 80% ξέρω το νούμερο τώρα, είναι από τις πλούσιες χώρες. Έχετε μεγαλύτερη ευθύνη, πρέπει να πληρώσετε το σχετικό αντίτιμο. Δηλαδή, να μας χρηματοδοτήσετε τη δική μας βιώσιμη ανάπτυξη. Δεν μπορείς να λες στο Σουδάν, εσύ δεν θα κάνεις εργοστάσια γιατί έτσι και θα μείνεις εκεί. Θέλει και αυτό να αναβληθεί. Θα πρέπει λοιπόν να χρηματοδοτήσουμε μια βιώσιμη ανάπτυξη στο Σουδάν. Και η βιώσιμη ανάπτυξη είναι εξορισμού πιο ακριβή από την βιώσιμη. Και έχουμε και το δεύτερο πράγμα που σκαλώνει εκεί, ότι οι πλούσιες χώρες, εμείς δηλαδή, δεν θέλουμε να πληρώσουμε. Και το τρίτο είναι οι ανταγωνισμοί των μεγάλων κρατών. Η Κίνα, η Ρωσία, η Αμερική κτλ. Η Ευρώπη και αυτά, τα δικά τους, η δική τους περιβάλλον. Και να πούμε ότι η Κίνα την τελευταία χρόνια έχει κάνει βήματα στη θετική κατεύθυνση. Παλιά ήταν το μεγάλο εμπόδιο, έλεγε όλα. Αλλά σε αυτά σκαλώνει κυρίως η αντιμετώπιση της περιβαλλοντικής πολιτικής. Τι είναι το ερώτημά σου, νομίζω δεν το απήντησα. Τώρα μου το απαντήσετε για τα άλλα βοηθάνε. Οι διασκέψεις αυτές. Είπατε ότι οι αναπτυγμένες χώρες παράγουν το 60%. Το παρήγαγατε. Αυτοί οι ρήμοι που υπάρχουν τώρα στην ατμόσφαιρα είναι από τότε που υπάρχει βιομηχανική εποχή, από το 1850. Απλά τώρα, εγώ αυτό που έχω διαβάσει και έχω δει ότι λένε, ότι οι ευρωπαϊκές χώρες κυρίως έχουν κάνει μια μεγάλη δουλειά και έχουν μειώσει και ότι πλέον οι χώρες οι οποίες παράγουν είναι οι αναπτυγμένες χώρες. Ναι, αλλά έχεις όμως επί 150 χρόνια. Ναι. Σου λέει επί 100 χρόνια ρήπαινες και τώρα ρήπαινε περισσότερο, αλλά η αλήθεια είναι πρώτη που πατήσει είναι η Κίνα. Ναι. Αλλά
Σου λέει κάτσε, εγώ το είπε τώρα από τις Μπέντζες. Εσύ ήσουν από τις Μπέντζες 1850, 53, επί 150 ώρα. Και εγώ με μια χρονιά. Δεν μου κάνεις τώρα εγώ κλινικά. Αλλά δεν πρέπει να κοιτάξουμε, να σταματήσουμε αυτό το οποίο παράγει και να αφήσουμε αυτό το οποίο παρήγαγε πίσω μας. Ναι. Η Ευρώπη θα πληρώσει μετά, με κάποιον άλλο τρόπο. Να κοιτάξουμε Εκείνη το θέμα τώρα. Είναι νούμερα αυτά. Δηλαδή ζητάνε οι πλούσιες χώρες κάποια δισεκατομμύρια, τα οποία έχουν συμφωνηθεί τώρα. Αλλά δεν τα πληρώνουν. Οι μη ανεπτυγμένες. Οι πλούσιες χώρες. Οι πλούσιοι πρέπει να πληρώσουν. Ναι. Εκτός του να πληρώσουν, δεν θα μπορούσαν αυτά τα λεφτά να δοθούν για να μειωθεί η παραγωγή διοξειδίου του άνθρακα από τις μη ανεπτυγμένες χώρες. Ναι, αυτό. Αυτό θα πληρώσουν. Ναι. Να σταματήσει αυτή η μελλοντική. Θα πληρώσουν η ανάπτυξη των τρίτων των χωρών των λιγότερο ανεπτυγμένων να μην έχει την επιβάρυνση την περιβαλλοντική. Και πώς θα μπορέσει το διοξείδιο του άνθρακα θα φύγει από την ατμόσφαιρα? Όχι, το διοξείδιο του άνθρακα που έχουμε τώρα θα μείνει για αιώνες. Αλλά κοίταξε, εάν αυτά τα πράγματα, άμα πούμε ότι σταματάμε, θα συνεχίσει έτσι και θα υπάρχει μια τέτοια. Δηλαδή θα δομηθεί 1,5 βαθμό τον 21ο αιώνα, 1 βαθμό ας πούμε τον 22ο, μισό βαθμό. Η προσαρμογή θα μπορέσει να γίνει πιο αυτό. Αλλιώς θα γίνει. Θα ζήσει όμως έναν πιο ζεστό κόσμο. Αλλά αν γίνει ξαφνικά αυτό, θα είναι πιο δύσκολο. Αυτά θα σας ευχαριστώ.